στο γαναδιό, αυτό το μικρό διαμαντάκι της Υπήρου, με τους λιγοστούς αλλά ζεστούς κατοίκους, έζησα την υπηρώτικη φιλοξενία. Γιατί σε αυτά τα χωριά πρώτα σε φιλεύουν το κάτι της και μετά σου εξηγούν γιατί αυτός ο τόπος είναι τόσο μαγικός. Καλώς ήρθες στο χωριό. Η Βάσο θα ετοιμάσει μια πίτα παραδοσιακή, χορτόπιτα. Κοίτα, εγώ έχω το πάρει τον πλάστη. Θα βοηθήσεις και εσύ. Δεν γίνεται να έρθεις σε μαστοροχώρη στην Ήπειρο, εδώ στο γαναδιό και να μην φας μια πίτα. Παραδίδω το σκύπτρο. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθατε, παιδιά. Αρχίσουμε από τη ζυμάρι. Εδώ έχουμε τα λαχανικά που έχει διάφορα εδώ μέσα. Έχουμε το τυρί, το λάδι και αρχίσουμε το φύλλα. Θα κάνω την αρχή εγώ εδώ πέρα. Ναι. Να ρίξω το αλεύρι εδώ. Τα σπίτια είχαν πάντα μια χορτόπιτα σπίτι. Πάντα. Πάντα. Και την Κυριακή ήταν και το πρώτο φαγητό. Τη φτιάχνα στο ταψί, το κόβαμε σε κομμάτια και τα λέγαμε φιλιά. Και καθόμαστε όλη η οικογένεια γύρω-γύρω στο τραπέζι και τρώγαμε. Πρόεδρε, μετά τα φιλιά δίνατε και φυλάκια. Πάντα. Υπήρχε αγάπη. Το τραπέζι την Κυριακή ήταν όλοι μαζί. Δεν έλειπε κανείς. Όχι μόνο την Κυριακή, κάθε μέρα. Η οικογένεια επικρατούσε εδώ πέρα, στο χωριό. Ανέκαθεν. Λοιπόν, είμαστε στο γαναδιό. Στο παραδοσιακό χωριό, το μοναδικό στην επαρχία Κόνιτσας, παραδοσιακό χωριό διατηρηταίο. Δύο χωριά εδώ, μαζεμένα μόλις. Ναι, αδερφά χωριά. Τρία αδερφά χωριά. Τρία αδερφά χωριά. Μαχαλάδες τους λέμε. Γαναδιό, Μόλιστα, παλιά Μεσαριά που ήταν μεσαίο και για το μοναστήρι. Είμαστε στα 870 μέτρα, στους πρόποδες του Σμόλικα. Απέναντι έχουμε τον Γράμμο, από εδώ είναι ο Σμόλικας. Έχει αλλάξει η ατμόσφαιρα. Εντάξει, παλιά είχαμε και χιόνια και τέτοια, τώρα τελευταία δεν έχουμε τίποτα. Μέσα στο πράσινο όμως. Μέσα στο πράσινο. Πληγήκαμε στο πράσινο. Να σου πω, φαίνεται ότι το χωριό υπήρξε πλούσιο στην παλιά. Ναι, φαίνεται αυτό. Ναι, ναι. Αργυροχρυσοχώ ήταν οι περισσότεροι. Όχι. Υπήρχαν μαστόροι. Αλλά πιο πολύ ήταν. Υπήρχαν μπουλούκια, υπήρχε εδώ πέρα μπουλούκι, αλλά ήταν το λιγότερο. Οι περισσότεροι ήταν στο εξωτερικό. Ρουμανία, Αίγυπτο και Αμερική. Από εκεί γίνανε και όλα αυτά. Έφυγαν δηλαδή. Φύγαν από εδώ, ναι. Οι ευεργέτες ήταν εκεί πέρα όλοι στο εξωτερικό και στέλναν τα λεφτά εδώ πέρα και κάνανε αυτά που κάνανε εδώ. Ήταν το αμελικό, λεγόταν στα σλάβικα. Πανδοχείο που κάτω βάζαν τα ζώα, από πάνω ήταν δωμάτια. Το σχολαρχείο, το παρθεναγωγείο. Ήταν με ένα χωριό, τα είχε όλα. Όταν ήσουν μικρός, πόσους κατοίκους είχε εδώ και πόσα παιδιά ήσασταν στο σχολείο? Όταν ήμουν εγώ στο σχολείο, ήμασταν γύρω στα 25 παιδιά. Σιγά σιγά υπήρχε αυτή η φθορά. Με τα μετανάστες που πήγαν στην Γερμανία, μετά γυρίσαν από τη Γερμανία. Άλλοι πήγαν στην Αθήνα, άλλοι πήγαν στη Θεσσαλονίκη, λίγοι, Γιάννενα. Δηλαδή, δεκαετία 60-70 άρχισε το χωριό να αδειάζει. Βάσο, σαν τι σε έφερε στο χωριό? Εγώ έχω έρθει πριν τα χρόνια εδώ. Μετά έφυγα πάλι και γύριζα πάλι σε αυτό το χωριό γιατί μ' άρεσε. Τι σ' άρεσε? Το χωριό εδώ είναι πιο αγαπημένο από όλα τα χωριά. Από τους ανθρώπους ή από το τοπίο? Και τον άνθρωπο που είναι, οι άνθρωποι που είναι εδώ και το χωριό. Από πού έχεις καταγωγή? Εμείς είμαι εδώ κοντά στα σύνορα, στο Κάμενικ, από Αλβανία. Ήρθα για δουλειά και ευτυχώς έχω 25 χρόνια εδώ στην Ελλάδα, εδώ στα χωριά. Είσαι καλή στις σπίτες, βλέπω όμως. Προσπαθώ. Βασίλη, καλή. Σπεσιαλίστη, Μας έχει βγάλει όνομα εδώ πέρα. Έρχονται όλοι για την πίτα της Βάσος. Τώρα ρίχνουμε τη γέμση εδώ μέσα. Αφού της είπα να σου δείξω, της είπα και μου λέει όχι δεν θέλω να μου δείξεις. Και καλά κάνει, γιατί κάει καλή πίτα. Ανοίγεις και εσύ φίλο, Βασίλη? Ανοίγει, ναι. Ανοίγω, ήμουν σεφ. Και ανοίγω και φίλο. Ήσουνα σεφ? Ναι, ναι. Σε ξενοδοχεία μόνος. Βάλουμε και λίγο φέτα τώρα από πάνω. Κόρτα. Βάσο, πες μου τώρα κάτι να μου πεις αλήθεια όμως, Ναι. Σ' αγαπήσανε για τα φύλλα σου ή για την ψυχή σου? Για την ψυχή μου.
Αυτό πρέπει να το πούμε εμείς. Όπως Γιατί είναι καταλαβαίνετε. πραγματικά ψυχούλα. Και αυτή και ο άντρας της. Πόσοι άτομα τώρα είναι οι μόνιμοι εδώ στο χωριό? Οι μόνοι εδώ στο χωριό αυτή τη στιγμή είμαστε 15-20 άτομα. 1η Φλεβάρη έρχομαι στο Γαναδιό, ποιον δεν θα βρω? 15 άτομα. Εμένα δεν θα βρεις. Άσε εδώ. Δεν θα με δω. Α, δεν θα σε. 1η Φλεβάρη όχι. Όλο τον άλλο καιρό. Τι χορταρίκα έχουμε βάλει σήμερα? Έχουμε βάλει διάφορα. Έχει πράσο, έχει σπανάκι, λάπατα, Τσουκλίδα. τσουκνίδα. Ωραία τσουκνίδα. Πάρα Δίνει μια πικρίλα, Ναι, μια ωραία. δίνει Ένα ωραίο, άλλη. σεφ. Άλλη γεύση. Πες το. Και βιταμινούχα. Γιατί δεν έλειπε ποτέ η πίτα από τα σπίτια σας? Ήταν το πιο πρόχειρο φαγητό, το πιο γρήγορο φαγητό και ήταν τα υλικά από το χωριό. Δεν υπήρχαν λεφτά να πηγαίνουν να αγοράζουν, να κάνουν άλλα πράγματα, να κάνουν το κρέας. Ήταν μια φορά την εβδομάδα και στις 15 μέρες. Τα υπόλοιπα ήταν ό,τι υπήρχαν στο χωριό. Από τα ζαζαβαντικά που λέμε, Μοσκοβόλα για τόπος. Μοσκοβόλο και τόπος. Η διαδικασία τώρα του ψησίματος είναι κάπου μισή ώρα. Μισή ώρα, ναι, Έτσι. τόσο, 30 λεπτά. Μέχρι τότε όμως θα πιούμε ένα τσιπουράκι, Ναι. δική μας παραγωγή, από αυτά το λίγα που έχουμε, για να καταλάβει τι εστί χωριό. Κάτω από τον πλάτανο, ένα τσιπουράκι με ωραίο μεζεδάκι. Μέχρι να γίνει πίτα, να δοκιμάσετε και πίτα. Βασίλη, μην βλέπεις που κάθομαι, θα βοηθήσω στο ψήσιμο εγώ. Βεβαίως, Εντάξει. σε θέλουμε εκεί πέρα. Πάμε με τη Βάσο στο φούρνο. Έτοιμοι. Πάμε. Πάμε. Τώρα τραβάει από εδώ. Από το Γαναδιό, όχι τα πάντα που περνάνε. Γεια σας. Έτοιμοι. Αντζαπολίνο. Μπράβο, Βάσο μου. Μπράβο. Να είσαι καλά. Κυρίες και κύριοι. Γεια σας, καλή όρεξη. Μικρή φεγγαρό πρόσωπη του ήλιου η θυγά τεράν αμάν αμάν αμάν